Γεια σας φίλες και φίλοι, συνάδελφοι, συναδέλφισες. Λέγομαι Κουτσαλάκης Παντελής. Είμαι καθηγητής φυσικής αγωγής στην ειδικότητα και είμαι υποδιευθυντής στο πρώτο γυμνάσιο Αγίου Νικολάου Κρήτης. Ασχολούμαι με τους υπολογιστές από 13 χρονών, από τους πρώτους υπολογιστές που κυκλοφόρησαν για τα σπίτια, και παρόλο που έχω μεγάλη εμπειρία και επαγγελματικά με αυτό το τομέα, ομολογώ ότι είμαι πολύ ενθουσιασμένος από αυτή την υπέροχη διαδραστική οθόνη που μας έχει δώσει, μας έχει χαρίσει το κράτος, και προσπαθώ να βρω όλες τις δυνατότητες της, ώστε να τις μοιραστώ μαζί σας και να μπορέσω να σας βοηθήσω και εσάς να εξαντλήσουμε αυτές τις δυνατότητες. Με το πρώτο βίντεο λοιπόν αυτό θα σας δείξω πώς την θέτουμε σε λειτουργία, πώς την βάζουμε σε αναμονή, πώς την τερματίζουμε χωρίς να καταναλώνει ρεύμα και πώς την κλείνουμε κανονικά για να μην έχουμε προβλήματα με τις αξιομοιώσεις της ΔΕΗ και με τις διακοπές του ρεύματος. Μιλάω πάντα, ξαναλέω, για το μοντέλο της Samsung WA75C. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε την οθόνη. Συνήθως έχει ένα κουμπί το οποίο το πατάμε για να ανοίξει. Δεν ανοίγει όμως από εκεί, διότι έχει ένα κρυφό διακόπτη κάτω από το δεξιό ηχείο, το οποίο πρέπει να το πατήσουμε για να ανοίξει. Μόλις το πατήσουμε λοιπόν, η οθόνη θα κάνει boot που λέμε, θα κάνει εκκίνηση και θα αρχίσει να φορτώνει το λειτουργικό της σύστημα. Η βάση του λειτουργικού του συστήματος είναι το Android. Στις δικές μας οθόνες, έχει προσθεθεί και ένα rack, το οποίο υποστηρίζει τα Windows 11, αν δεν κάνω λάθος, οπότε αυξάνει τις δυνατότητες της συγκεκριμένης οθόνης και τις πολλαπλασιάζει. Εμείς σήμερα, το πρώτο βίντεο αυτό, θα δείξουμε μόνο αυτό, πώς την ξεκινάμε και πώς την κλείνουμε. Τώρα λοιπόν έχει ξεκινήσει η οθόνη, φορτώνει ακόμα λίγο το λειτουργικό της, το βλέπετε. Βλέπετε εδώ. Ωραία. Και λειτουργεί κανονικά σαν Android. Λοιπόν, τώρα κάναμε το μάθημά μας και θέλουμε επειδή έχουμε και την επόμενη ώρα με τα παιδιά, θέλουμε να τη βάλουμε σε αναμονή, ώστε να έρθουμε πάλι πίσω, να μην την ξανά. Εδώ μας έβγαλε κάποιο ειδοποίηση αναβάθμισης, προς το παρόν θα κάνουμε ακύρωση. Λοιπόν, δεν θέλουμε λοιπόν να την κλείσουμε, για να μην κάνουμε τόση ώρα να την ξαναβάλουμε πάλι την αρχή. Οπότε πατώντας το κουμπί, σβήνει. Δεν σβήνει τελείως όμως, απλά είναι σε αναμονή, έχουν σβήσει μόνο τα LED της οθόνης. Η οθόνη λειτουργεί κανονικά. Οπότε αν την ξαναπατήσω, αμέσως, σε κλάδο δευτερολέπτου, βλέπετε ότι μπαίνει σε λειτουργία. Όμως, αυτός ο τρόπος δεν είναι ο σωστός για να την κλείσουμε όταν θέλουμε για κάμποση ώρα να είναι κλειστή, διότι καταναλώνει ρεύμα, λειτουργεί από μέσα ο ανεμιστήρας της, οπότε καλύτερα είναι να την κάνουμε ασφαλή κατάργηση. Δηλαδή να την κλείσουμε ώστε να κλείσουν και όλα τα συστήματα τα οποία λειτουργούν μέσα στο πίσω μέρος της. Λοιπόν, εκεί λοιπόν για να το κάνουμε αυτό πατάμε συνεχόμενα το κουμπί, 2-3 δευτερόλεπτα, μας βγάζει το εικονίδιο που λέει τερματισμός λειτουργίας. Αυτό μας γράφει ότι θα τερματιστεί σε 5 δευτερόλεπτα. Αν θέλουμε πιο γρήγορα όμως, πατάμε το OK και τότε βλέπουμε ότι η οθόνη κλείνει. Σιγά σιγά δεν έχει κλείσει ακόμα, αλλά βοσβήνει, βλέπετε. Και τώρα έγινε μόνιμα πορτοκαλί, που σημαίνει ότι έχει κλείσει όλο το σύστημα. Ένα μικρό μόνο μέρος της είναι σε αναμονή, ώστε όταν πατήσουμε πάλι το κουμπί να κάνει πάλι επανεκκίνηση, να ξεκινήσει από την αρχή και να μπορέσουμε να τη λειτουργήσουμε. Προτείνω όμως στο τέλος της ημέρας να μην αρκεστούμε σε αυτή την κατάσταση, αλλά να βάλουμε το χέρι μας πάλι πίσω και να πατήσουμε το κουμπάκι που την τερματίζει τελείως. Βέβαια, υπάρχει και ο άλλος τρόπος, εάν έχετε κάποιο πολύμπριζο με διακόπτη, να πατήσετε το κουμπάκι εκείνο, ώστε αυτό να κλείσει το ρεύμα που δίνουμε στην οθόνη και να μην χρειάζεται να βάζουμε το χέρι μας εκεί συνέχεια. Ξαναλέω, όταν
μια συσκευή είναι σε αναμονή, είναι πολύ ευάλωτη στις αξιομοιώσεις της τάσης της ΔΕΗ, στις αστραπές, στις βροντές, εάν γίνει κάποια διακοπή, συνήθως το ρεύμα όταν ξαναέρχεται, κάνει ένα πικ, δηλαδή μια κορύφωση και μπορεί να φτάσει πολύ ψηλά βολτ και τότε καταστρέφονται πολλές συσκευές. Καλό είναι λοιπόν να την έχουμε κλείσει ασφαλώς με τον διακόπτη από πίσω. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο. Θα ακολουθήσουν μια σειρά από άλλα, στα οποία κάθε ένα από αυτά θα επικεντρώνεται σε συγκεκριμένους τομείς της οθόνης αυτής. Ευχαριστώ πάρα πολύ.